βραβείο και συνεχίζουμε επιβραβεύοντας τον αγώνα μιας ακόμα κυρίας που αφιερώνει τη ζωή της και το έργο της για να κάνει τις ζωές των άλλων καλύτερες. Μιλάμε για ένα αριστείο ζωής. Θα καλέσουμε λοιπόν Βάνα για αυτή τη βράβευση μια χορηγία που ευθύνεται για την απόψινή βραδιά. Την εκδότρια του περιοδικού Life and Style. Την κυρία Έλενα Μακρύ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την εμπειρία, για αυτή τη βραδιά. Και εμείς. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Πιστέψτε μας. Λοιπόν, η γιορτή του Life and Style κορυφώνεται με το βραβείο Καλίστη. Θα σας μιλήσω για πράγματα που κι εσείς αλλά κι εγώ ξέρουμε ότι πονάνε. Λίγο ως πολύ. Σίγουρα κάποια στιγμή θα έχετε σκεφτεί, περπατώντας, πόσοι από τους αγνώστους που παίρναν δίπλα σας, σας αγγίζουν κατά λάθος, βρίσκονται μια ανάσα από εμάς, πόσοι από αυτούς τους ανθρώπους που είναι χαμένοι στις σκέψεις τους, από αυτές τις γυναίκες που παλεύουν κάθε μέρα με τον καρκίνο, μέρες, μήνες, χρόνια. Απόψε θα σας μιλήσω για μια γυναίκα που είναι εθελόντρια από τις πρώτες στην Ελλάδα στο νεοσύστατο αντικαρκινικό σωματείο πριν σχεδόν 25 και πλέον χρόνια. Όταν τίποτα δεν προμήνυε πως εξαιτίας αυτής της αρρώστιας θα άλλαζε στο μέλλον και η δική της ζωή για πάντα. Αυτή η γυναίκα ξεπέρασε το 1980 μια μοναδική νίκη κατά κράτος τον πιο επιθετικό καρκίνο μαζί με τον καρκίνο του μαστού στη χώρα μας, τον καρκίνο του τραχύλου, της μήτρας. Και σήμερα δεν κρύβει πως εδώ και λίγους μήνες πολεμά για τη δεύτερη μεγάλη νίκη της με την ίδια αρρώστια που την ξαναθυμήθηκε μετά από 25 χρόνια και τη χτύπησε αυτή τη φορά στο πάγκρεας. Παρ' όλα αυτά, η ίδια και οι συνεργάτες της εργάζονται νύχτα μέρα παρά τις δυσκολίες στο Σωματείο Εθελοντών κατά του Καρκίνου Αγκαλιάζω, στο οποίο είναι και πρόεδρος. Και τρέχει καθημερινά σε ασθενείς που χρειάζονται από χρηματική μέχρι ηθική στήριξη σε ανθρώπους που χρειάζονται ακόμα και το πιο απλό, το αυτονόητο. Κάποιον μόνο να τους ακούει. Αυτή τη γυναίκα κάποτε, σε ανύποπτο χρόνο και χωρίς να το ξέρει η ίδια, της το ομολογώ εδώ απόψε, ενώπιον όλων σας, μου έδωσε ένα μάθημα ζωής απλό, αλλά τόσο περίπλοκο όταν είσαι ο ίδιος σε περίοδο πένθους, όταν έχεις καταρρεύσει ψυχικά. Αυτή η γυναίκα μου είπε το εξής. Μια μέρα στο γραφείο μου, κοιτώντας με στα μάτια. «Η ζωή είναι ωραία», μου είπε. «Είναι τόσο ωραία και με τη χημειοθεραπεία, είναι τόσο ωραία και με την εγχείρηση. Το ότι βλέπεις τον ήλιο και το φως είναι μεγάλη ευτυχία». Κυρίες και κύριοι, επιτρέψτε μου μέσα από το βίντεο που θα δείτε να σας γνωρίσω αυτή τη μεγάλη γυναίκα. Εδώ και 25 χρόνια είναι επικεφαλής του αγώνα κατά του καρκίνου, πολύ πριν αυτός γίνει μόδα σταμπαρισμένη σε μπλουζάκια. Μέλος από το 1976 του Ομίλου Εθελοντών κατά του καρκίνου και επικεφαλής από το 1981, επιδεικνύει συνεπώς, αδιαλείπτως και χωρίς σύγχνος ματαιοδοξίας ιδιαίτερη φροντίδα για την ενημέρωση του κοινού και την πρόληψη του καρκίνου. Όμως στον αγώνα κατά του καρκίνου Κυρίες και κύριοι, βραβείο Καλίστη 2006 για την πολύτιμη κοινωνική προσφορά της απονέμεται στη Λέλα Καλογιάννη.
Κυρίες και κύριοι, από καρδιάς ευχαριστώ τις εκδόσεις Λιμπέρι για την ιδιαίτερη και μεγάλη τιμή που μου κάνουν απόψε να με τιμούν με αυτό το βραβείο. Πιστέψτε με όμως, αυτό το βραβείο δεν ανήκει σε μένα. Ανήκει στον Όμιλο Εθελοντών κατά του καρκίνου, που εδώ και 30 χρόνια προσφέρει στον αντικαρκινικό χώρο ένα πολύ ουσιαστικό έργο. Προσφέρουμε αγάπη, στήριξη, συμπόνια και ελπίδα σε όσους την έχουν ανάγκη. Παράλληλα θέλουμε να κινητοποιήσουμε όλους τους Έλληνες και τις Ελληνίδες, να τους μάθουμε να κάνουν έγκαιρη διάγνωση για τις μορφές του καρκίνου που αν διαγνωστούν έγκαιρα έχουν 100% ίαση. Εγώ έπαθα τον καρκίνο μου πριν 30 περίπου χρόνια, γιατί τον έπιασα με το pap test και σώθηκα. Είμαι από τις χιλιάδες, από τα εκατομμύρια γυναίκες στον κόσμο που χάρη σε αυτή την τόσο απλή εξέταση σώθηκα. Σήμερα με βρήκε κάποιος άλλος καρκίνος, το πάγκρεας. Το παλεύω, κάνω χημειοθεραπεία και ελπίζω σύμφωνα με αυτά που μας είπε και η επιστήμον ότι θα τον νικήσω. Δράτω με όμως της ευκαιρίας απόψε που απευθύνουμε σε ένα τόσο εκλεκτό ακροατήριο με δημοσιογράφους, καλλιτέχνες, επιχειρηματίες ως εσάς, να ενώσουμε τις προσπαθειές μας, να ενημερώσουμε την ελληνική κοινωνία. Η ζωή είναι πολύτιμη και πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να την προστατεύουμε. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Νομίζω ότι πραγματικά σήμερα ήταν μια ξεχωριστή βραδιά. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ το περιοδικό, το Life and Style. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Αλφα που μας επέτρεψε να ζήσουμε μια βραδιά με ξεχωριστές προσωπικότητες, να συγκινηθούμε και να νιώσουμε τελικά ότι πίσω από τα φώτα και από τη λάμψη δεν είναι πάντα η ματαιότητα ούτε η ματαιοδοξία. Υπάρχουν και άνθρωποι και αξίες.